Έλα, Ίκορας. Παλιό κουτσί να βάλω, εντάξει. Ίκαρος. Κοίταξε τώρα και γάτα δεν κάνει. Α, ναι, κάνει. Πού είναι η γάτα, κάτσε να γελάσω. Θα φύγει όμως παππού. Στο χιόνι η γάτα. Πες του. Ναι, για άσε κάτω τη γάτα να δούμε τι θα κάνει. Άσε τη γάτα κάτω παππού, άσε, δεν πειράζει, άσε. Θα το ρίξει τώρα. Πιάσ' το. Θα του δώσει κανένα δυο χαρτούκια να δεις πώς Τώρα, θα πει. μέχρι να νευριάσει η γάτα είναι. Θέμα χρόνου είναι. Άμα το πάρει στο κρανίο η γάτα. Δεν το δαγκώνει όμως, απλά έτσι κάθεται πάνω του, ναι. Είναι μέχρι να νευριάσει, μέχρι να τα πάρει ο γάτος. Τι κάνει ρε. Τι κάνει. Πάρ' τον. Πού να πάει τώρα. Έλα Γιώργο, πάμε μέσα.